Η ώρα είναι 2 ντάν, φτούξε ελευθερία, φεύγω απ' τη γωνία. Στην πλατεία περιμένουν να σκάσω πια σε μια κρύα προπαραγγελία. Έχω κόψει τα πολλά, τώρα σιγά σιγά ψάχνουμε την ουσία. Κομμένη πλέον κάθε ουσία, μη μιλάς για αυτά, με πιάνει η αηδία. Ήρθε η ώρα να τα δούμε όλα στην πράξη, να μου το πεις άμα κάποιος σε πειράξει. Καταλαβαίνω ποτέ δεν είσαι εντάξει, μη μου κρύβεσαι γιατί αυτό τίποτα δεν θα αλλάξει. Γυρεύουμε τις καλύτερες μέρες και δεν θα αφήσω κανένα να μου μπει μπροστά εμπόδιο. Κοιτάζω να φτιάξω τη μουσική μου προς τον ήχο, όχι τη τιμή, αυτό δεν είναι εμπόριο. Ακούσει μουσική από το περιθώριο, αυτό για μένα είναι το προνόμιο. Γιατί άμα το φτάσω εκεί που θέλω, από το τίποτα τα ωφέλη μου θα γίνουν διπλά. Και με θυμάμαι από πού πήρα να το δουλεύω. Πρώτα το λάπτοπ, μετά ήρθανε και τα ηχεία. Studio monitor για Yamaha HS7. Τότε δεν είχα μία να είναι καλά η θεία. Και από τότε το κεφάλι κάτω γράφουμε. Εδώ δεν είναι σχολείο για να την γράφουμε. Πρώτα η σύλληψη, μετά το καταγράφουμε. Ψυχολογία, studio, στη σχολή κάτι μάθαμε. Ευχαριστούμε την Κρήτη για τα διδάγματα. Τα ακριβά ενίκια και τα τουριστάδικα. Όταν θα φύγουμε από εδώ θα έχουμε μάθει πιο καλά να επιβιώνουμε σε τρύπες και χαλάσματα. Πήραμε φόρα να δούμε πού θα μας οδηγήσει κι αυτή. Κλείνω τα μάτια για ανοίγω τα αυτιά. Βγάζω δουλειά πλέον κάτσε καλά. Κλείνω την πόρτα για ανοίγω πια. Σήμερα γράφουμε τα νέα. Χαμηλώσε το για λίγα λεπτά. Μόλις τελειώσω ψηλέ πάλι βάρατο. Hey, σκαλοπάτι, θα δώσω μα θα πάρω κάτι. Είναι real, βγαίνει από το σπίτι, όχι σαν και σένα, εσύ είσαι απάτη. Είναι το πάθος που με κρατά ακόμα, το σκληρό μου στρώμα, το μεγάλο στόμα. Θα μείνω για λίγο ακόμα, θες παίρνα από εδώ για να πούμε δυο λόγια. Στο νησί μας έχει φάει το αλάτι. Η υγρασία σπάει τον τοίχο στο ταβάνι. Πάλι καλά δεν έχει μείνει και πολύ. Τα λέμε σύντομα να έρθεις να με πάρεις στο λιμάνι. 200 μίλια μας κρατάνε μακριά. Μα πιο πολύ ο εγωισμός που κάνει το μυαλό καζάνε. Αν δεν μπορούμε να τα βρούμε με τον κόμμα, γάμισε τα. Και μετά μου λες ότι μας φταίνε οι άλλοι. Εγώ να ζήσω θέλω, όχι απλά να την παλέψω. Κι αν είναι εμπόδιο τα λεφτά θα βρω να τα μαζέψω. Αν είναι ανάγκη κάποια μέρα θα βγω να ληστέψω. Ακούσα τόσα που δεν ξέρω πια ποιον να πιστέψω. Όταν το άβλετο να ανοίγω με πιάνει μανία. Μα αυτά είναι για μας και δεν κυνηγάμε βραβεία. Τι να τις κάνω τις πλατίνες και τα μεγαλεία. Αν ό,τι κάνω σε 2 χρόνια δεν θα πιάνει μία. Πήραμε φόρα να δούμε πού θα μας οδηγήσει κι αυτή. Κλείνω τα μάτια και ανοίγω τα αυτιά. Βγάζω δουλειά πλέον κάτσε καλά. Κλείνω την πόρτα για ανοίγω πια. Σήμερα γράφουμε τα νέα. Χαμηλώσε το για λίγα λεπτά. Μόλις τελειώσω ψηλέ πάλι βάρατο.